Σήμερα στο Περιφερειακό Συμβούλιο έχουμε την τιμή να εισηγηθούμε διάφορα θέματα, μεταξύ των οποίων σημαντική θέση κατέχει η δημοπράτηση, η έγκριση δημοπράτησης για το βιολογικό καθαρισμό της Σχέτιστας 6,5 εκατομμυρίων ευρώ προϋπολογισμού, το οποίο είναι ενταγμένο στο ΕΠΕΡΑ, στο ειδικό πρόγραμμα αειφόρου ανάπτυξης και περιβάλλοντος. Επίσης, μία σειρά μικρότερων έργων, τα οποία συμποσούμε να φτάνουν σε 900.000 προϋπολογισμό και αφορούν τη συντήρηση της επαρχιακής οδοποιίας, την οριζόντια και κατακόρυφη σήμανση, και πρέπει να πω εδώ ότι μέχρι το αργότερο το Πάσχα θα υπάρχουν ανάδοχοι σε αυτά τα έργα, ώστε άμεσα σε όλη την έκταση του νομού να έχουμε εργασίες διαγράμμισης και εργασίες τοποθέτησης στιθέων ασφαλείας και πινακίδων σήμανσης. Να πω επίσης ότι 4 προγραμματικές συμβάσεις θα εισηγηθούμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Η μία αφορά την χρηματοδότηση για τα ειδικά εργαστήρια Κοζάνης και Πτολεμαΐδος, τα οποία χρηματοδοτούνται διαχρονικά από την Ομαρχία και συνέχεια από την Περιφέρεια. Με 120.000 ευρώ χρηματοδοτεί η Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης και από 30.000 οι Δήμοι Εορδέας και Κοζάνης. Άλλη μια προγραμματική σύμβαση. Αφορά υποδομές, τι αφορά? Αφορά τη λειτουργία. Άρα τους μισθούς των εργαζόμενων των εργαστηρίων. Γενικά όλη τη λειτουργία των ειδικών εργαστηρίων. Να συμπληρώσω ότι από το επόμενο χρονικό διάστημα ήδη το ειδικό εργαστήριο Κοζάνης έχει πάρει την κανονική άδεια λειτουργίας και εντάσσεται σε ένα ειδικό πρόγραμμα, το οποίο θα του εξασφαλίζει τα λειτουργικά έξοδα για κάποιο μεγάλο χρονικό διάστημα. Το ίδιο προσπαθούμε να κάνουμε και για το ειδικό εργαστήριο της Πτολεμαΐδος. Μια δεύτερη προγραμματική σύμβαση αφορά την χρηματοδότηση της εταιρείας πολιτισμού, τουρισμού, αθλητισμού και κοινωνικής παρέμβασης, που είναι η ΕΠΤΑΚ, όπου μέσα από εκεί διάφορες δράσεις πολιτιστικές, αθλητικές, κοινοφελούς απασχόλησης και στήριξης κοινωνικών ευπαθών ομάδων χρηματοδοτούνται και στηρίζονται από την Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης με προπολογισμό 120.000 ευρώ. Μια τρίτη προγραμματική σύμβαση συνάπτεται μεταξύ της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης, της ΔΕΙΑΚ Κοζάνης, του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και αφορά την ανάλυση των νερών στην περιοχή του Ηλισπόντο, όπου είχαν βρεθεί ίχνη χρωμίου. Ήδη οι εργασίες έχουν προχωρήσει και την προγραμματική αυτή σύμβαση της εργασίας της χρηματοδοτούμε κατά 50%. Η Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης και ο Δήμος Κοζάνης. Και μία τελευταία προγραμματική σύμβαση αφορά την ανανέωση των περιβαλλοντικών όρων στο φράγμα Μεσομούνου, προκειμένου να μπορέσει να ολοκληρωθούν οι εργασίες. Ελπίζουμε αρχές του καλοκαιριού, ούτως ώστε και το φράγμα αυτό να δοθεί σε χρήση. Μία σειρά επίσης άλλων θεμάτων τα οποία εισηγούμαστε και αφορούν χρηματοδοτήσεις ποσών μέσα από τα αδιάθετα κονδύλια των προηγούμενων ετών. Όπως επίσης και από τον τοπικό πόρο ανάπτυξης όσον αφορά την προηγούμενη προγραμματική περίοδο, όπου έχουμε αυξομοιώσεις προϋπολογισμών και απεντάξεις κάποιων έργων επειδή χρηματοδοτούνται από άλλα προγράμματα. Το Περιφερειακό Συμβούλιο αποφασίζει για σημαντικά και μεγάλα έργα. Μεταξύ αυτών είναι η αποκατάσταση του Ιερού Ναού Αγίου Θεοδόρου του Μαυρονόρου Σερβενών, ο τρόπος δημοπράτησης για το τμήμα πηγόντων περιστατικών και την ευτική του νοσοκομείου Καστοριάς, εξαιρετικά σημαντικό έργο, και τα εξωτερικά δίκτυα, καθώς και ο βιολογικός καθαρισμός της πόλης της Άξτας. Και βέβαια σημαντικά άλλα έργα που έχουν να κάνουν με συντηρήσεις οδικών δικτύων και άλλες παρεμβάσεις. Επίσης, σήμερα εισηγούμεθα η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας να γίνει ενεργό μέρος, ενεργό κομμάτι των υνοπαραγωγών περιφερειών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κάτι που είναι εξαιρετικά σημαντικό και μπορεί να βοηθήσει την ανάπτυξη αυτού του παραδοσιακού και κρίσιμου τομέα της οικονομίας μας και ευρύτερου του λογικού ενδιαφέροντος. Οι διαδικασίες ενεργοποιήσεως και υλοποιήσεως σημαντικών έργων σε πλήρη εξέλιξη και δίνουν ένα πρόσθετο. Συνεχίζεται ο
κατήφορος που έχει πάρει το τελευταίο καιρό το Περιφερειακό Συμβούλιο με την πρωτοφανή διαδικασία να ερχόμαστε να συζητάμε 31 θέματα σε ένα Περιφερειακό Συμβούλιο, που σημαίνει ακόμα και πρακτικά να το μετρήσουμε, ένα δεκάλεπτο λέω εγώ στην καλύτερη περίπτωση να συζητήσουμε το οποιοδήποτε θέμα, όσο πιο απλό να είναι, δεν φτάνει η ώρα που προβλέπεται από τον Καλλικράτη. Δεν βγαίνει δηλαδή. Παρ' όλα αυτά, δεν ξέρω με ποια λογική ο Περιφερειάρχης και ο Πρόεδρος και το Προεδρείο του Περιφερειακού Συμβουλίου κάνουν αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή, οδηγούμαστε σε έναν πραγματικό ευτελισμό να μην συζητάμε τα θέματα και κυρίως τα σοβαρά θέματα. Αναγνωρίζω ότι πολλά από αυτά είναι διεκπεριωτικά, αλλά είναι και πάρα πολλά τα οποία είναι σοβαρά και θα πρέπει να συζητηθούν στην ουσία τους. Αυτό ξεκίνησε με την μη εφαρμογή των αποφάσεων του Περιφερειακού Συμβουλίου, σας θυμίζω, στην υπόθεση Αδμία, και συνεχίζεται και όσο θα πάμε προς τις εκλογές, μόνο και μόνο για να διεκπεραιώσουμε διαδικασίες οι οποίες θα εξυπηρετούν μικροπαραταξιακές ιστορίες και πελατειακές σχέσεις, θα έχουμε αυτή τη διαδικασία στο Περιφερειακό Συμβούλιο και πραγματικά είναι κρίμα αυτό που έπρεπε να εμπεδώσουμε, το ότι το ανώτατο πολιτικό όργανο πολιτικού προγραμματισμού και σχεδιασμού της περιφέρειας, εμείς το ευτελίζουμε, το απαξιώνουμε και οδηγούμε σε αυτά τα αποτελέσματα που έχουμε και ζει εν τέλει η κοινωνία.